αγαπημένη σου χριστουγεννιάτικη ταινία. Η δικιά μου αγαπημένη είναι το Μόνο στο σπίτι. Θα έλεγα το 1, έχει πιο πολύ πλάκα που τους κάνει όλα αυτά τα νοκάτα. Το 2 εκεί στο ξενοδοχείο είναι βλακία, δεν μου αρέσει. Την αγαπημένη σου χριστουγεννιάτικη ταινία σου με τη βλέπεις κάθε Χριστούγεννα? Ναι, γιατί πάντα την παίζει τηλεόραση. Ναι. Α, Εμένα η αγαπημένη μου χριστουγεννιάτικη ταινία εκτός από το Home Alone που είπε η Μαρία είναι το The Holiday, γιατί έχει έτσι πολύ ωραία χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα και είναι και πάρα πολύ ρομαντική. μήπως είναι αυτή που παίζει Cameron Diaz και αλλάζει? Ναι. Αχ, και εγώ αυτήν ήθελα να πω. Τέλεια. Δεν μου έρχεται άλλη Χριστουγεννιάτικη. Δεν πειράζει, Συμφωνώ με τη είναι. Μαρκέλα. Βασικά και εγώ δεν συμφωνήσω. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χριστουγεννιάτικο τραγούδι? Το αγαπημένο μου χριστουγεννιάτικο τραγούδι δεν θα πω κάτι πολύ κλασικό, όπως το All I Want for Christmas. Θα σκεφτόμουν. Όχι, εγώ δεν θα πω αυτό. Θα πω το Driving Home for Christmas. Εγώ, που μάλλον είμαι η μόνη που ακούω ελληνικά στην παρέα, θα πω τα Χριστούγεννα της Βανδύης. Εμένα το δικό μου αγαπημένο είναι το Jingle Bell Rock, αλλά θα πω 2 και το Feliz Navidad. Είναι αυτά τα δύο, μου φτιάχνουν το κέφι κάθε Χριστούγεννα. Εγώ θα πω κάτι πιο κλασικό και κλισέ, είναι το All I Want for Christmas, της Μαρία Καρέι νομίζω είναι. Πάμε όλες μαζί. Και το Last Christmas που είναι ακόμα πιο κλισέ και λίγο μελαγχολικό. Ωραία. Πάμε όλες μαζί. Κλείστε τα αυτιά σας, γιατί δεν μας βλέπετε. Όχι. Όχι. Ποια είναι τα αγαπημένα σας χριστουγεννιάτικα χρώματα, κορίτσια? Το δικό μου είναι το χρυσό. Το χρυσό. Τα Χριστούγεννα μου φέρουν στο μυαλό πολύ παγέτα. Πολύ παγέτα, να φοράω μόνο παγέτες Εννοούμε χρυσές. σε ρούχα, διακόσμηση, Γενικά, μακιγιάζ, ρε τι? παιδί μου, εγώ τα θέλω όλα χρυσά τα Εγώ Χριστούγεννα. είμαι πολύ κλασική. Και εγώ, Κόκκινο. κόκκινο και πράσινο. Έτσι. Το κυπαρισί το εξωτικό πράσινο. μας, είναι το κυπαρισί αυτό. Εγώ Και εγώ κόκκινο μάλιστα. σε ρούχα, σε χείλια, κόκκινο. Μόνο στα χείλια, στα ρούχα δεν το προτιμούσα ποτέ το κόκκινο. Ήμουν μάλιστα του μαύρου στα ρούχα. Τα Χριστούγεννα. Ναι, μαύρα ρούχα. Φοράς Με χρυσές λεπτομέρειες βασικά. Ταιριάζεται. Ναι, αλλά ναι, είχα κλασικό το κόκκινο κραγιόν, αλλά σε χρώμα γενικά σε διακόσμηση πράσινο. Τα Χριστούγεννα σας αρέσει να περνάτε όλη την ημέρα με τις πιτζάμες ή να ντύνεστε πιο καλά? Κλονίκη. Αν έχουμε κόσμο στο σπίτι, σίγουρα θα φορέσω κάτι πιο όμορφο, πιο ιδιαίτερο, ενώ αν και τα τελευταία 2 χρόνια περίπου δεν θα έχουμε ακριβώς τα Χριστούγεννα κόσμο, μου αρέσει να μην με πιτζάμες, χουλιάρικα μπροστά στο τζάκι και να βιώνω σε ταινία. Εγώ πιτζάμες. Ακόμα και όταν έχουμε κόσμο στο σπίτι, βάζω φόρμα, ας πούμε. Έλα ρε Δεν το Μαρία. περίμενα, παιδιά, αυτό. Και εγώ νόμιζα Μαρία θα δεθεί υπερπαραγωγή. Σκουλαρίκια, φορέματα. Αν μένω να βγω, ναι, αλλά τώρα στο σπίτι, το να έχουμε κάποιον για τραπέζι και αυτά, δεν έχω διάθεση, δεν δίνομαι. Παιδιά, εμένα οι γιορτές είναι το καλύτερό μου. Ντύνομαι πολύ καλά, δηλαδή ό,τι καλό έχω θα το φορέσω. Δηλαδή, δεν με νοιάζει αν θα μείνω στο σπίτι. Ακόμα και τραπέζι εμείς να έχουμε στο σπίτι θα ντυθώ καλά. Μ' αρέσει, το γιορτάζω. Εγώ πριν κάποια χρόνια, ας πούμε πριν 2 χρόνια, και σε σπίτι να πηγαίναμε για φαγητό και ιδίως την αλλαγή του χρόνου, την πρωτοχρονιά, θα έβαζα κάτι πιο καλό. Πλέον βαριέμαι να ντύνομαι και πάω όσο πιο χαλαρά μπορώ, αλλά όχι και με φόρμες. Αν φέτος θα μπορούσες να αγοράσεις δώρο μόνο για ένα άτομο, ποιο θα ήταν αυτό? Σκεφτόμαστε όλες. Εγώ θα διάλεγα την αδερφή μου. Έκπληξη. Γιατί έκπληξη? Εγώ θα έλεγα τον Κώστα. Όχι, ο Κώστας μπορεί να αγοράσει δώρο μόνος του για τον εαυτό του. Την αδερφή μου θα διάλεγα. Τη μικρή και χαϊδεμένη. Ευαγγελία, ξέρεις πόσο σ' αγαπάω και σμαλώνουμε. Εγώ νομίζω θα διάλεγα τη μαμά μου, γιατί δεν της παίρνω όσο συχνά θα έπρεπε δώρα, οπότε θα ήταν μια καλή ευκαιρία. Και εγώ θα έλεγα τη μαμά μου, γιατί η μαμά είναι πάντα αυτή που νοιάζεται για όλους, αυτή θα πάρει πάντα δώρα σε όλους μας. Οπότε κάποιος πρέπει να κάνει και κάτι και για αυτήν, οπότε Μανούλα, σ' αγαπώ! Δεν θα πρωτοτυπήσω και εγώ στη μητέρα μου θα Έρχεσαι έπαιρνα. στη μανάρα της βιωτικής σε αυτό το βίντεο. Μόνο η δικιά μου θα βγει χωρίς δώρο. Όχι, εντάξει, κάνανε τόσο πολλά για εμάς και για όλους οι μητέρες, οπότε τους αξίζει να τους πάρεις ένα ιδιαίτερο δώρο, πιστεύω. Ανοίγετε τα δώρα σας το πρωί των Χριστουγέννων ή το πρωί της Πρωτοχρονιάς?
Τα δώρα του Άγιου Βασίλη. Ναι. Νομίζω ότι στην Ελλάδα έχουμε το έθιμο να τον ανοίγουμε πρωτοχρονιά. Ναι. Ενώ... Αλλά νομίζω το κρατούσαμε αυτό όταν ήμασταν μικρότερες. Ναι. Πιστεύω. Εγώ πλέον ανάλογα το δώρο, γιατί συνήθως φροντίζω να διαλέγω τα δώρα μου, τουλάχιστον σε συγγενικά πρόσωπα, θα τα πάρω νωρίτερα. Σίγουρα μέχρι και νωρίτερα από τα Χριστούγεννα πιθανότατα. Οπότε δεν θα περιμένω να τα ανοίξω αργότερα. Εμάς όταν μας έκαναν δώρα, πάντα ξυπνούσαμε το πρωί 1 του μήνα και τα ανοίγαμε όλοι τότε. Και εμείς τότε τα ανοίγαμε, νομίζω. Και εμείς παλιά. Ποια είναι η αγαπημένη σας χριστουγεννιάτικη μυρωδιά, κορίτσια? Το να ψήνουμε μελομακάρονα. Είναι η top μυρωδιά. Όλες με μακάρονα. Όχι, εγώ που δεν είμαι μελομακάρονο. Κουραμπιέδες. Εγώ λατρεύω τις κουραμπιέδες και όταν ψήνει η μαμά μου και μυρίζει όλο το σπίτι, τρελαίνομαι. Βέβαια πιο πολύ τρελαίνομαι όταν βγαίνει και τις τρώω. Αλλά και η μυρωδιά τους καλή είναι στο ψήσιμο. Καλά, ναι. Γενικά είναι πολύ ωραίο όταν το σπίτι μυρίζει φρεσκοψημένα γλυκά και πουλουράκια και τέτοια χριστουγεννιάτικα. Αλλά ναι, τα μελομακάρονα επειδή έχουν πάνω και την κανέλα που την αγαπώ πάρα πολύ, μου αρέσουν πολύ και όταν ψήνονται και όταν είναι έτοιμα. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χριστουγεννιάτικο φαγητό ή γλυκό? Νομίζω όσοι με ξέρουν θα πούν ότι τα γλυκά είναι σίγουρα μέσα σε αυτά. Αλλά θα πρωτοτυπήσω και θα πω ότι για φαγητό δεν έχω κάτι συγκεκριμένο, γιατί γενικά τρώμε κάτι σε κρεατικό και μου αρέσει γιατί πάντα περιμένω το τραπέζι εκείνη τη στιγμή για να φάω καλά. Είναι το μόνο που τρώω εκείνη την ημέρα. Εγώ θα έλεγα βασιλόπιτα. Τη βασιλόπιτα που κάνουν, ναι, και είναι με τσουρέκι. Ναι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και άμα τύχω και το φλουρί ακόμα καλύτερα. Εγώ δεν έχω κανένα φαγητό, δεν το έχω συνδέσει στο μυαλό μου με τα Χριστούγεννα, γιατί δεν τρώω μεγάλη ποικιλία. Αλλά από γλυκό σίγουρα κουραμπιέδες και μόνο, κουραμπιέδες. Και εγώ δεν έχω κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου για τα Χριστούγεννα. Δεν τρώω γαλοπούλα, οπότε δεν θα πω τη γαλοπούλα. Μ' αρέσει οτιδήποτε φτιάχνει η μητέρα μου ή η νύφη μου για τις γιορτές των Χριστουγέννων, γιατί είναι και οι δύο καταπληκτικές μαγείρισσες, οπότε ό,τι και να μας κάνουν για τα Χριστούγεννα θα το φάω με χαρά. Και αν και δεν είμαι γλυκατζού, μου αρέσουν και τα μελομακάρονα. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεο μας. Αν θέλετε να μας κάνετε ένα χριστουγεννιάτικο δώρο, πατήστε subscribe στο καινούριο μας κανάλι και κάντε μας like. Σας ευχόμαστε, χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Με αγάπη και υγεία. Και πολλά κομμενάκια. Να πούμε ένα μαζί όλες, γεια σας! 1, 2, 3. Γεια σας! Ποια είναι η αγαπημένη σας χριστουγεννιάτικη μυρωδιά, κορίτσια? Μυρωδιά από τα λαμπάκια που καίγονται. Bloopers, Μαρία. Τα καμένα λαμπάκια. Όχι, ρε. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χριστουγεννιάτικο φαγητό ή γλυκό? Χριστουγεννιάτικο... Ξέρω, τι φαγητό ιδιαίτερο κάνουμε? Γαλοπούλα κάνουν συνήθως. Δεν μ' αρέσει. Ούτε και εμένα. Κρεατικό κάνουμε. Τι κάνετε? Λοιπόν, θα διαμορφώσω την απάντησή μου. Γιατί δεν τρώμε τόσο γαλοπούλα και μαγειρίτσα στο σπίτι μου. Μαγειρίτσα είναι Πάσχα, μήπως? Ναι, Τι φαγητό τρώει τέτοιο? Τι φαγητό τρώμε μετά την αλλαγή του χρόνου? Κότσι. Εγώ Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά και Πάσχα, άσχετο βέβαια, όλοι τρώνε. Εγώ έχω φροντίσει, έχω πάει την προηγούμενη goodies, έχω φοδιάσει ψυγείο, τα ζεσταίνω και τρώω. Κάθε φορά. Μαρία, αυτό κοιτάς στην κάμερα και θα το βάλουμε. Ναι.